χαρά βλέπουμε ήδη την κυρία Σοφία Ζαχαράκη, την Υπουργό Κοινωνικής Συνοχής και Οικογένειας. Κυρία Ζαχαράκη, γεια σας από την Αλεξανδρούπολη. Καλησπέρα και πραγματικά θα ήθελα να είμαι εκεί κοντά σας, αλλά υπάρχει μια έντονη κοινοβουλευτική δραστηριότητα σήμερα. Έπρεπε ίδια να είμαι παρούσα στη Βουλή και συγχρόνως να παρουσιάσω και μια τροπολογία πολύ σημαντική για συμπολίτες μας οι οποίοι είχαν πληγεί από ένα τρομοκρατικό χτύπημα πριν από λίγο καιρό στην Οδό Αρκαδίας. Ενώ την προηγούμενη εβδομάδα, για να συνδέσω με την πολύ ενδιαφέρουσα που παρακολουθώ μέχρι τώρα συζήτηση που κάνετε, παρουσιάσαμε και νομοθετήσαμε κυρίως αυτό το οποίο είχαμε ήδη δεσμευτεί, έχοντας έρθει εκεί μαζί με τον Πρωθυπουργό και μαζί με τον κύριο Κοντογιώργη, όλη την ομάδα υπουργών, υφυπουργών, γενικών γραμματέων και στελεχών, πάντα με τη αυτοδιοίκηση στο πλευρό μας, τους Δήμους και την Περιφέρεια, τη Μητρόπολη, τα επιμελητήρια. Θέλω να πω, το Πανεπιστήμιο είναι όλοι κοντά μας και ο ιδιωτικός τομέας. Και περάσαμε αυτά τα κριτήρια ενίσχυσης που ξεκινάνε από τον Εύρο. Ο Εύρος γίνεται το σημείο αναφοράς και χωρίς να θέλω να λέω βαρύγδουπα πράγματα, τα οποία ούτως ή άλλως η πραγματικότητα θα αποδείξει την υλοποίησή τους και το εφικτό της δράσης. Είναι σημαντικό ότι ξεκινήσαμε από τον Εύρο, μια περιοχή με ιδιαίτερη αξία για όλες και όλους. Δεν βάζω κομματικό πρόσημο σε αυτό. Είναι όμως μια κεντρική κυβερνητική προτεραιότητα. Φάνηκε και από τη στιγμή που απετεύχθη το χειρότερο πριν από λίγο καιρό με το θέμα του μεταναστευτικού. Τώρα όμως έχουμε μια μεγάλη εθνική πρόκληση. Και νομίζω ότι η συζήτηση που ήδη κάνετε με το Πανεπιστήμιο, με τον εκπρόσωπο του Πανεπιστημίου, ο οποίος ανέφερε το δημογραφικό ζήτημα ως κέριο ζήτημα, ούτως ή άλλως οι αριθμοί είναι σκληροί και αμήλικτοι. Ανέφερε όμως και κάτι πολύ σημαντικό που παρατήρησα τώρα τελευταία, τη σύνδεση των πανεπιστημιακών σπουδών με το κομμάτι της πρώτης εργασίας, της πρώτης απασχόλησης, της πρώτης ευκαιρίας που θα έλεγα ότι πρέπει να δίνεται στους νέους ανθρώπους, όπως και το υψηλό κόστος που πολλά παιδιά σκέφτονται όταν έρθουν να σπουδάσουν στο πολύ καλό και άξιο πανεπιστήμιο το οποίο βρίσκεται εκεί. Διευρύνονται αυτή τη στιγμή οι σπουδές. Από την άλλη, βλέπουμε ότι οι οικογένειες πιέζονται. Άρα, θα έλεγα ότι είναι μια ευρύτερη κουβέντα, ίσως και μια ξεχωριστή κουβέντα πρέπει να κάνουμε. Ή τον εκπρόσωπο της εταιρείας που με μεγάλη χαρά άκουσα ότι δίνει έξτρα εβδομάδες στις νέες μητέρες, στα νέα ζευγάρια. Και όταν μιλάμε για εναρμόνιση επαγγελματικής οικογενειακής ζωής, δεν μπορεί να υπάρχει κάτι πιο σημαντικό από το να νιώθει και ο εργαζόμενος ότι η επιχείρηση στην οποία δουλεύει τον εκτιμά, δεν τον ξεχνά την κρίσιμη ώρα που θα αποκτήσει η οικογένεια, αλλά δεν θα τον αποτρέψει ή δεν θα την αποτρέψει και από μια δυνατότητα ανέλυξης. Αυτό το λέω, ξέρετε, και στην δυνατότητα της επιλογής όταν επιστρέψει κάποιος στο να διεκδικήσει μια προαγωγή, στο να διεκδικήσει μια καλύτερη θέση. Και βέβαια και ο Δήμαρχος, με τον οποίο ούτως ή άλλως συνεργαζόμαστε, καθώς είναι ένας από τους Δήμους οι οποίοι είναι αποδέκτες αυτή τη στιγμή του προγράμματος της επανεγκατάστασης, το κριτήριο αυτό επιστροφής, που είναι μόνο ένα κομμάτι, αλλά ακολουθούν και άλλα. Με χαρά να τα μοιραστώ μαζί σας στο υπόλοιπο της ώρας που θα είμαι παρούσα στη κουβέντα. Θα θέλατε λίγο να μας εξειδικεύσετε αυτές τις δράσεις που αφορούν εδώ την περιοχή, να μας πείτε. Είναι γνωστά βέβαια πολλά πράγματα, αλλά να μας πείτε λίγο πιο συγκεκριμένα κάποιες πρωτοβουλίες που έχετε πάρει. Για αρχή πρέπει να σας πω ότι εκτιμώ πάρα πολύ ότι για τρίτη φορά γίνεται το East Macedonia Thrace Forum. Είναι η εταιρεία Τζαμούκος, είναι όλοι οι οποίοι εκεί συμπράττουν και εσείς βέβαια πήγατε εκεί για να συντονίσετε ένα σημαντικό πάνελ που θέτει τα ζητήματα τα οποία μπορεί κάποιοι να τα έχουν ακούσει, να επαναλαμβάνονται. Ποτέ όμως δεν πρέπει να σταματήσουμε να μιλάμε και να αποτιμούμε και να αξιολογούμε αυτά τα οποία γίνονται για να δούμε κιόλας αν λειτουργούν. Γιατί δεν λέμε ότι είναι πανάκια. Πάμε λοιπόν να τα πάρουμε με τη σειρά. Ας δούμε λίγο, αν θέλετε, και τι κάνει το Υπουργείο Κοινωνικής Συνοχής και Οικογένειας στον Εύρο εν συνόλο και το τι προτίθεται να κάνει το επόμενο χρονικό διάστημα. Οφείλω να σας πω ότι έχουμε ξεκινήσει με το πολύ σημαντικό κομμάτι των βρεφονιπιακών σταθμών. Για μας έχει πολύ μεγάλη αξία να κοιτάξουμε τα μικρά παιδάκια από τους πρώτους μήνες μέχρι την ηλικία των 4, γιατί τότε παίρνει τη σκητάλη. Ξέρετε, το Υπουργείο Παιδείας, στο άλλο μου Υπουργείο, έχω θητεύσει ως Υπουργός Παιδείας και έχουμε συνεργαστεί πολύ με τους Δήμους εκεί για να βελτιώσουμε συνθήκες και των νηπιαγωγείων και της πρωτοβάθμιας εν συνόλο της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Άρα αγαπώ ιδιαίτερα και το κομμάτι της εκπαίδευσης. Και ξεκινώ με αυτό, γιατί ένα νέο ζευγάρι, μια γυναίκα ή ένας άντρας, ο οποίος είτε έχει επιλέξει και τιμούμε για την επιλογή του να μείνει στον Εύρο ή θέλει να γυρίσει αξιοποιώντας την αυξημένη μοριοδότηση του Υπουργείου Ιστορικών. Θυμίζω ότι πλέον έχουμε 40 μόρια στο να επιστρέψει κάποιος υπηρεσιακά στους Δήμους αναφοράς. Χρειάζεται οπωσδήποτε να έχει και την φροντίδα του κράτους για τις μονάδες, αν θέλετε, για τους σταθμούς. Πρέπει να πω ότι έχουμε δώσει τα περισσότερα βάουτσερ από ποτέ από πέρσι στον Εύρο για να μπορέσουν τα παιδιά να πάνε σε βρεφονιπιακούς σταθμούς,
σε κέντρα δημιουργικής απασχόλησης και σε κέντρα δημιουργικής απασχόλησης για παιδιά με αναπηρία, καλύπτουμε όλες τις αιτήσεις οι οποίες έχουν πλήρη στοιχεία και πρέπει να πω ότι η δέσμευσή μας είναι, για να μιλάμε και το μετά, ότι θα προσπαθούμε να καλύπτουμε τα περισσότερα βάουτσερ από ποτέ και για τα κέντρα δημιουργικής απασχόλησης τοπικής ανάπτυξης. Άρα, μένουμε προσιλωμένες και προσιλωμένοι στη δέσμευση κάθε παιδί που θα έχει πλήρη φάκελο να πηγαίνει στο βρεφονιπιακό σταθμό. Όμως θα σας έλεγε ο Δήμαρχος δίπλα και πολλοί δήμαρχοι ότι καλά μας τα λέτε, κυρία Ζαχαράκη, αλλά πολλές φορές το βάουτσερ μπορεί να μην μπορεί να το αξιοποιήσει κάποιος, γιατί μπορεί να μην υπάρχει θέση στο βρεφονιπιακό σταθμό. Να πω και μπορούν και οι Δήμοι να το αξιοποιήσουν, όλοι οι Δήμοι μας, και βέβαια οι Δήμοι του Εύρου θα έχουν και προτεραιότητα. Ότι αυτή τη στιγμή στον αέρα έχουμε ένα πρόγραμμα 70 εκατομμυρίων για δημιουργία 20.000 θέσεων σε βρεφονιπιακούς σταθμούς στα βρεφικά τμήματα. Άρα δίνουμε το 50% της κατασκευής ή της μελέτης ή του εξοπλισμού και να είστε σίγουροι ότι οποιαδήποτε αίτηση έρθει από τον Εύρο θα έχει προτεραιότητα από όλους τους Δήμους, από όπου και αν είναι, όχι μόνο τους 3 Δήμους, οι οποίοι κυρίως τώρα αναφερόμαστε, την Ορεστιάδα, το Σουφλί και την περίπτωση τους ή άλλους και των άλλων Δήμων και την Αλεξανδρούπολη και την Σαμοθράκη, θα είναι επιλέξιμοι για να μπορέσουμε να έχουμε καλύτερη αξιοποίηση των βάουτσερ. Αυτό είναι δεδομένο. Δεύτερο κομμάτι. Άρα λοιπόν καταλαβαίνω ότι ξεκινήσατε από αυτή την περιοχή γιατί έχει ένα ειδικό ενδιαφέρον. Μην το αναλύσουμε, καταλαβαίνόμαστε όλοι για τι πράγμα μιλάμε. Και αν πετύχει το πρόγραμμα εδώ, θα είναι από ό,τι καταλαβαίνω και πιλότος να το πάτε και σε άλλες περιοχές. Δηλαδή θα είναι ένα πρότυπο το οποίο θα το πάτε και αλλού. Έτσι είναι. Να δούμε λίγο την ομπρέλα. Η ομπρέλα είναι το Εθνικό Σχέδιο Δράσης για το Δημογραφικό. Για όσους και όσους μας ακούν, να πω ότι έχουμε συμπεριλάβει πάνω από 100 δράσεις, έχουμε 20 δισεκατομμύρια και έχουμε έναν ορίζοντα δεκαετίας. Θα εξειδικεύσουμε όμως πρώτα απ' όλα στην Ανατολική Μακεδονία και Θράκη το Εθνικό Σχέδιο Δράσης μέσα στο 2025. Θα πάρουμε τεχνική βοήθεια από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, άρα να ξέρουν όλοι ότι θα παραδώσουμε στην περιφέρεια με ειδικές αναφορές σε κάθε Δήμο για το δημογραφικό, έχοντας πλήρη συναίσθηση βέβαια και συνειδητοποίηση της πραγματικότητας των αριθμών. Ο καθηγητής είναι εκεί, το ανέφερε, πράγματι οι αριθμοί είναι αμήλικτοι, αλλά εμείς οφείλουμε ως κράτος να απαντάμε στο πλαίσιο βελτίωσης καθημερινότητας κάθε πολίτη. Επειδή αναφέρατε και αναφερθήκατε συγκεκριμένα στα κριτήρια μετεγκατάστασης, να θυμίσω ότι με την νομοθεσία που πρόσφατα περάσαμε, δίνουμε αυτό το ποσό των 10.000 ευρώ. Αν κάποιος γυρίσει στον Εύρο σε έναν οικισμό κάτω των 500 κατοίκων, ενώ αν πάει σε έναν οικισμό άνω των 500 κατοίκων, παίρνει 6.000 ευρώ και 1.000 ευρώ αναπαιδεί μέχρι το ποσό των 10.000 ευρώ. Εδώ πρέπει να σας πω ότι συνεργαζόμαστε και θα συνεργαστούμε ακόμη περισσότερο. Περιμένω και τις προτάσεις. Ο Δήμαρχος δίπλα ξέρω ότι έχει και ένα υπόμνημα προτάσεων, το οποίο με χαρά θα λάβω, για να είναι όσο γίνεται πιο τεκμηριωμένη και συγκεκριμένη η υπουργική απόφαση γι' αυτό. Να ξέρετε όμως ότι θα λειτουργήσει μέχρι το τέλος Μαρτίου, αρχές Απριλίου, η πλατφόρμα για να γίνονται οι αιτήσεις των ανθρώπων που θέλουν να επιστρέψουν και να αρχίσουν να διατίθεται τα ποσά. Ξεκινάμε λοιπόν με ένα ποσό 8 εκατομμυρίων, ξεκινάμε από τον Εύρο, αλλά αν δούμε και αν αποτιμήσουμε ότι αυτό είναι ένα θετικό μέτρο, δίκιο έχετε, θα πάμε και σε άλλες περιοχές στην Ελλάδα που έχουν παρόμοια χαρακτηριστικά δημογραφικά, κοινωνικο-οικονομικά και αρκετές πιέσεις που δημιουργεί προφανώς η δημογραφική κατάρρευση σε πάρα πολλές περιοχές. Μάλιστα. Κυρία Ζαχαράκη, πολύ σημαντικά αυτά που μας λέτε. Μακάρι να φέρουν και τα αναμενόμενα αποτελέσματα. Δώσατε και ένα χρονοδιάγραμμα που είναι πάρα πολύ σημαντικό για να μην λέμε πράγματα στη θεωρία, αλλά να έχουμε ένα συγκεκριμένο πλάνο του τι να περιμένουμε και εδώ οι φορείς βεβαίως της τοπικής αυτοδιοίκησης. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την παρέμβαση αυτή και τα πολύ σημαντικά μέτρα τα οποία μας είπατε και τις πρωτοβουλίες, και δείχνει, ξέρετε, με έναν τρόπο ότι και η κεντρική διοίκηση, η πολιτεία, το κεντρικό κράτος ακούει τις ανάγκες κάθε περιφέρειας και εκπονεί ένα ξεχωριστό σχέδιο. Τώρα το τι αποτελέσματα θα φέρει, ελπίζω να είναι τα καλύτερα. Εδώ θα είμαστε να τα παρακολουθούμε και βεβαίως να τα αναδεικνύουμε, έτσι. Επειδή μιλήσατε για αποτελέσματα, θα ήταν κρίμα να φύγω από τουλάχιστον και διαδικτυακά από τη σημερινή σας παρέα, χωρίς να μοιραστώ και 2 σημαντικά νέα αποτελέσματα, θεωρώ, από ένα άλλο κέριο πολύ κομμάτι, το οποίο έτσι εδώ μεριμνούμε στο Υπουργείο, το στεγαστικό. Συγκρατήστε ότι από το σπίτι 1, 13,5 εκατομμύρια σε 154 νέους ανθρώπους από τον Εύρο δόθηκαν από την ηλικία 25-39 έτη, και ήδη στους πρώτους 2 μήνες στο σπίτι 2, που υπάρχει ειδική μέριμνα για τον Εύρο, ζευγάρια που έχουν 2 παιδιά
λαμβάνονται υπόψη ως τρίτεκνοι και πολύτεκνοι. Ήδη έχουμε 30 υπαγωγές μέσα σε 2 μήνες στο πρόγραμμα Σπίτι 2 και ήδη τις 2 πρώτες δίτεκνες οικογένειες που λογίζονται ως πολύτεκνες από την τράπεζα, έτσι ώστε να μπορέσουν να πάρουν το δάνειό τους για το σπίτι τους. Άρα, πράγματι πολιτικές, για να έχουν, αν θέλετε, και τη σχέση εμπιστοσύνης με τους πολίτες, πρέπει να παράγουν και αποτελέσματα. Θεωρώ λοιπόν ότι ήδη έχουμε κάποια πρώτα αποτελέσματα. Μακάρι αυτή η συνολική στρατηγική να αποτελέσει, αν θέλετε, και ένα καλό παράδειγμα για την υπόλοιπη Ελλάδα. Θεωρώ ότι ο Εύρος μπορεί να το δώσει αυτό το θετικό παράδειγμα και ελπίζω να πετύχουν και οι πολιτικές. Θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ για την παρέμβασή σας. Να είστε καλά. Θέλω να ευχαριστήσω και τον Δήμαρχο εδώ, τον κύριο Παπαδόπουλο.